Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο των Ένα Meeple την ημέρα. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το παιχνίδι Wallenstein, το Big Box. Big Box, αρκετά μεγάλο Big Box. Χρειάζεται? Θα δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, χρειάζεται το κουτί, εννοείς ή χρειάζεται το παιχνίδι? το κουτί, το παιχνίδι για μένα χρειάζεται. Το κουτί όμως έχει πολύ τόπο μέσα που πάει ανεκμετάλλευτος, πιάνει πολύ χώρο στη βιβλιοθήκη. Το base game που παίξαμε νομίζω δεν χρειάζεται. Να πούμε ότι το big box που υπάρχει μέσα έχει μέσα συν 4 expansions, τα οποία εθκεύασα τους κανόνες. Δεν νομίζω να προσφέραν τίποτε έξτρα. Γιατί το πιάμε το big box? Γιατί ήταν το μόνο που ήταν available. Ήταν το μόνο που ήταν available πλέον, γιατί είναι παλιό παιχνίδι. Τούτο τώρα ήταν το μόνο που υπήρχε. Που πότε είναι? Νομίζω το τέτοια παλιό 2004-2006 και το big box κάπου με 2018, κάτι τέτοιο. Αλλά από ό,τι είδαμε, επειδή το παιχνίδι είναι παίξαμε το τώρα, δεν χρειάζεται νομίζω οτιδήποτε έξτρα. Να κάνει bump-up πολλά το χρόνο, νομίζω είναι ανάγκη κάτι έξτρα με τα expansions. Μιλούμε για έναν medium προς long time, να λέγατε έτσι, κρατά λίγο παραπάνω. Για medium, με απλή κανόνες. Είπαμε ότι εν Woro. Woro θα το έλεγα. Δηλαδή ούτε Euro καθαρό, γιατί έχει conflict αρκετών, πεθαίνει πολλής κόσμος, έχει συνέχεια σκοτωμούς, πεθαίνουν συνέχεια ανθρώποι μετά από αυτό το πράγμα, αλλά έχεις resource management με programming actions, άρα War θα έλεγα, συνδυασμός War με Euro. Area control, at most ξέρω, area control, area influence, dudes on a map, οι οποίοι έχουμε άπειρα areas, όποιος πιάει τα areas, όποιος καταφέρει να έχει τα areas, δημιουργεί προϋποθέσεις έτσι ώστε να πιάνει τις περιοχές και μετά να τις χρησιμοποιεί στον πορτάκι του για να κάνει παραπάνω actions. Άρα όσες παραπάνω περιοχές έχεις, τόσα παραπάνω actions έχεις. Παιχνίδι 5 παιχτών. Παίζεται που 3 μέχρι 5, λαλί σου παίξε 5. Κάτι που ήταν να εμείς παίξαμε το 5. Είχαμε πει την προηγασμένη φορά ότι η hint ήταν να παίξουμε Churchill, να σας πούμε έναν τρόπο που πώς παίζουμε τα παιχνίδια και γιατί που το Churchill γύρισε το Wallenstein. Τα παιχνίδια πάντα παίζουμε, δεν πιάνουμε έναν παιχνίδι και λέμε να το παίξουμε τούτο ποιος είναι να έρθει. Ρωτούμε γενικά την παρέα ποιοι μπορούν την Κυριακή να παίξουμε, ποιοι είναι available και ανάλογα με το πόσα άτομα είναι available κρίνουμε το παιχνίδι γιατί προτιμούμε να το παίζουμε στο optimal player count. Άρα τη φορά επειδή νομίζαμε ότι να ήμασταν πιο λίγοι, εν τέλει ήμασταν 5, ήρθαν ακόμα 2 παιδιά από την παρέα, πολύ καλό να αρέσκει μας πάντα, οπότε γίνεται χαμούλες, αρέσκει μας. Νομίζω τα πιο μεγάλα player count εν πάντα, γίνεται χαμούλες, είναι ωραίο να γίνεται epic. Και επειδή ήταν να έρθουν 5, που το Churchill που αναγκαστικά παίζεται με 3, πήγαμε στο επόμενο unplayed μας, που ήταν πιο χαμηλό που ήταν το πιο εύκολο που ήταν played στο 5 player count, best player count, ήταν το Wallenstein, γι' αυτό έπαιξαν το Wallenstein και όντως ο βαθμός δυσκολίας του δεν ήταν τόσο πολύ, ήταν ok. Επειδή ήταν λίγο πιο heavy που θέμα ώρας, όχι που θέμα κανόνων. Οι κανόνες ήταν full simple. Οι actual κανόνες είναι οι actual κανόνες έχει το rulebook 23 σελίδες, αλλά οι πρώτες δυο είναι components, οι άλλες δυο είναι setup και οι actual κανόνες είναι 7 σελίδες μόνο, αρκετά καλογραμμένο rulebook, δεν χρειάζεσαι κάτι έξτρα, δεν ψάξαμε τίποτε που BGG ή κάτι, άρα 7 σελίδες κανόνες, αρκετά καλό. Και μετά ουσιαστικά εξηγάσω τα expansions στα λαουλάρα, αρκετά medium game. Ναι, μιλούμε για ένα παιχνίδι που κάνεις program τις κινήσεις σου πριν γίνει οτιδήποτε. Υπάρχουν 10 actions που να γίνουν, που είναι για όλους τα 10 actions και ταυτόχρονα
όλοι να κάνουν το ίδιο action ανάλογα που να το κάνουν. Τούτο είναι βασικά. Ναι. Τούτο είναι οι κανόνες. Στην αρχή του είναι 10 διαφορετικά action. Έχεις 10 διαφορετικά action που είναι standard σε όλο τον game. Ναι. Χτίζω στρατών, χτίζω τα διάφορα εκκλησίες, παλάτια που να μου δώσουν πόντους στο τέλος. Κοινό στρατών, τι άλλο είχε, το war, τα σημεία για να κάνεις war, κοινό που πιάνεις σιτάρι για να τρέφεσαι το φαγητό σου βασικά και η περιοχή που καιρώνεσαι coins. Που όμως κάθε φορά που καιρώνεσαι είχες λίγο αντίθετο στους χωρικούς. Ναι. Δεν τους έλεγαμε. Ήταν οι χορκανοί. Οι χορκανοί. Κατεβαίναν και λίγο χορκανοί. Ήταν οι πράσινοι. Γιατί ήταν οι villagers, ήμασταν κάπως οι χορκανοί είναι πολλά καλοί σε αυτό το παιχνίδι. Συνήθως σε βοηθούν. Έχει φάση που σε βοηθούν. Μπορείς να σε παραπάνω εναντίον οι βοηθοί. Ήταν ωραίο element οι χορκάνοι. Ήταν ωραίο που πρέπει να έχεις έννοια και τους χορκάνους. Πόσους χορκάνους έχει μέσα. Πολλά σημαντή. Έχει τόσους να πάω και να μην. Να πάω ξαναπέσει που το tower και να μην τα καταφέρουμε. Γενικά. Ένα μικρό πραγματάκι, κοινός που ήταν ο πιο unlucky με τους χορκανούς και τούτα, τελικά έφτασε σε σημείο του δεν. Κοινός που ήταν ο πιο unlucky που δεν πέφταν οι παίχτες του τζαμί, πέσαν προς το τέλος, έμειναν κιόλας αρκετοί στο τέλος γιατί πήγαμε και είδαμε τα πόσα έμειναν στο τέλος και τελειώνεται, πολλά καλό. Λοιπόν, άρα ουσιαστικά τα actions... Να θέλω να κάνω ένα σχόλιο μπας, sorry. Άρα, έχει τύχη μέσα το παιχνίδι, να πω για το θέμα τύχης, έχει τύχη μέσα, αλλά γι' αυτό μου το πάω. Κράτα το γιατί θέλω πολλά να σχολιάσω Gino Jame. Gino Jame είναι το παιχνίδι, είναι αρκετά intuitive πράγμα, το οποίο νομίζω είναι ξαναείδα έτσι Dice Tower, όχι εξωτερικά, το πώς δουλεύει το Dice Tower. Ναι, κάποιος μπορεί να πει, όπα, βλέπω Aria Control, βλέπω Dice Tower, επεξάτε El Grande που το ονομάσαμε αλλιώς. El Grande. Διαφέρει λίγο. Ένα τσακ παραπάνω που το El Grande, όξα είμαι υβριστικός τώρα, κάνω διαπράττω υβρί. Για μένα είναι λίγο πιο ανάλογα. Διαφορετικός ο τρόπος που δουλεύει τούτο. Το άλλο ήταν μυστικό και κατεβαίνει ανάλογα την περιοχή. Τώρα μιλούμε για έναν Dice Tower που... Θέλεις να το πω τώρα, να συνεχίσω 2 λεπτά με τα actions που είχαμε πει πως παίζεται λίγο και μετά να πούμε για τον Dice Tower. Έλα να το δείξω ένα λεπτάκι. Μέσα τον Dice Tower είναι κανονικό Dice Tower που πάει και φτάνει στο τέλος και ανοίγει την πόρτα. Δεν πέφτουν ούλα κάτω. Δηλαδή να πούν να σύρεις, δεν πέφτουν ούλα. Κάποια κρατούνται, έχει μέσα σταδιάκι, έχει σαν καρτμπορντάκι που μπορεί να κρατηθεί. Άρα την ώρα που να παίξεις μάχη και να βάλεις 3 τούτους με 3 τούτους και να τα σύρεις μέσα, δεν είναι όπως το άλλο που να πέσουν ούλα κάτω. Κάθε φορά χρησιμοποιείς το στη μάχη, κάθε μάχη μου να χρησιμοποιείς το και κάποια να μείνουν μέσα, άρα δεν ξέρεις ακριβώς ποιο είναι το outcome. Σε τούτη περίπτωση είναι πέσαν ούλα, ναι εντάξει, έχει φορές που μηνίσκει όμως και δεν ξέρεις ποιο είναι το outcome. Το καλό όμως είναι ότι έβαλες τα και εκείνον που ένεπεσε, έχαθηκε για πάντα και όρεγα μου το τι έγινε τώρα. Κρατιέται μέσα έτσι ώστε σε επόμενο γύρο που να παίξεις, αν ξανασύρεις μέσα, να πέσει κάτω και να είσαι δυνατός σε μια παρακάτω μάχη. Άρα για μένα είναι σαν πότσε ζαράκι το πράγμα. Εκτός αν είσαι ο μόφ που δεν πέφτα ποτέ δεν πέφτα ποτέ, που έδερε όμως. Σαν πότσε ζαράκι, το οποίο όμως είναι random που μπορεί σε μια νύχτα κάποιον να τον πάρει το ζάρι, να τον πάρει τρένο. Σε μια μάχη ήσουν λίγο άτυχο και έπαιζαν τα κύβακια σου. Στην παρακάτω να πέσουν. Άρα ζάρι το οποίο κάποια φάση να γυρίσει και για σένα, δεν την τρώεις ας πούμε. Αλλά έχει και το ωραίο το ψιλολάκ του ζαριού ας πούμε ότι είναι deterministic μάχη. Άρα γίνεται ακόμα πιο έχεις άγχος τι είναι να γίνει τώρα, να δέρω ξανά χάσω. Έχει odds γιατί παίρνω τόσους εναντίον τόσων. Ναι, και μπορώ να θωρώ κιόλας πόσους έχεις χαμεί, για να υπολογίσω πόσους είχες μέσα. Άρα έχει λίγα μάτς, αλλά έχει το randomness, αν θα πέσει, αν δεν θα πέσει. Σε κάθε μάχη που κάθε μάχη ξεχωριστή. Έχει φάσεις που πρέπει πολλά σημαντικά να δερω την μάχη και είχε και φάση που επόμενης, ας πούμε, ξέρω, γιατί σου κάθε τούτο. Να συνεχίσουμε λίγο με το πώς επέζεσαι το παιχνίδι.
Και το θέμα να το πω, ναι, είδες εξιάσαμε να πούμε το θέμα, το πούμε και το θέμα σε κάποια φάση, που το θέμα ήταν λίγο απλώς τακτών. Ένιωσες πουθενά εσύ 30 ετή πόλεμο. Όχι, τίποτε, το μάπ. Δεν ένιωσα ότι ήταν απλώς έφτιαλεξε έναν πόλεμο. Είχαμε την εκκλησιά μας. Ας το πούμε βασικά, το παιχνίδι ασχολείται με τον 30 ετή πόλεμο. Ο 30 ετής πόλεμος ήταν 1618 με 1648 στην περιοχή της τωρασινής Γερμανίας και γύρω. Άρκεψε σαν θρησκευτική πολέμη, αρχικά προτεστάντες εναντίον καθολικών, και μετά εξελίχθηκε και σε πιο πολιτική κατάσταση. Μπήκαν και μέσα βασίλειων της Δανίας, Σουηδίας, Γαλλίας, έτσι ώστε να καταφέρουν να πιάνουν τους παραπάνω τόπους. Και όμως είχε ένα αποτέλεσμα το 30 ετής πόλεμος, στο τέλος να εκτιμάται ότι πεθάναν 8 εκατομμύρια ανθρώποι. Άρα ήταν πλάτια σχέλ, ναι, ήταν πλάτια αρκετά πόλεμος, το οποίο το μόνο που βλέπεις στο παιχνίδι είναι τούτο, ότι έχει πολύ σκοτωμό. Συνέχεια πεθαίνουν γιουνιτάκια, αλληλοτρώνται μεταξύ τους, άρα τούτο είναι το μόνο που εφάνηκε στο παιχνίδι, ναι, που θέματος. Και αρέσαν μου thematic πράγμα, οι Χορκανοί ήταν thematic. Που αντιδρούσαν στο tax. Δηλαδή έπιανες το tax σου με το action, έπιανες την τροφή σου που το action και απευθείας κατεβαίναν κάτω. Και αν τους παρά έπιανες πράγματα, ας πούμε, έφτιαναν και κάμναν σου πόλεμο, ας πούμε, κάμναν revolution. Τούτο ήταν θεματικά, αρέσει μου τούτο. Ήταν από τα πιο ωραία elements για μένα του παιχνιδιού. Και ήταν φυσικά λίγο random που τους χωρικούς πάντα θέλεις τους να μην πάνε με το αντίθετο σου, να μην είναι αντίθετοι σου χωρικοί. Και είχε και strategy πολύ τούτο με τους χωρικούς, γιατί με το να κάνεις tax, ας πούμε, μια περιοχή στο Σάλσμπουργκ, για να πληρωθείς εμείς. Για να την κυρωθώ. Μπορεί να την επικαιρωθήκα και εντάξει, δεν έγινε revolt τώρα κατευθείαν, για να γίνει revolt είναι βάλω έχω ήδη το token για χορκανών και ξανακάμνω tax τσάμε και κάπως ο τόπος τσάμε ότι ήταν που γίνεται, συνέχεια πιάνεις που μας, άρα πρέπει να κάνουμε revolt. Αν το βάλες και ήσουν κάπως εντάξει, είναι το πρώτο που βάλω, είναι ok, τι γίνεται, αμέσως γίνεται πολλά εύκολο για τον αντίπαλο να σου φτιάξει την περιοχή, γιατί θεματικαλή, βασικό κανόνα, αλλά και θεματικαλή ήταν που γίνεται, λαλείς ότι οι Χορκανοί το σύνορα που έπαιζες εναντίον τους, έπιανες τους τάξ, έπιανες τους ταφαγιά τους, επειδή έπιανες τους ταφαγιά τους και revolt against you, αν έρθει κάποιος άλλος να σου κάνει επιθέση, οι Χορκανοί που να πέσουν μες στο tower δαμέ, ενάν μαζί με τους άλλους, ότι συνομωτούν, συντάσσονται με τους άλλους, γιατί δεν είσαι καλός ρούλε, θεωρούν ότι δεν είσαι καλός ρούλε. Προτιμούν κάτι άλλο παρασύ. Άρα είχε πολλά ωραίο strategy που πρέπει να είσαι προσεκτικός. Βάλω τώρα σε το σημείο το revolt, το ξακάμνω το πολλά πιο εύκολο, πολλά πιο αδύναμο, σκέφτεσαι να κάνεις το tax δίπλα από περιοχή που θεωρείς ότι ο άλλος έχει πολύ στρατών δίπλα. Εγώ τούτο που θεωρούσα και συνεχώς στο παιχνίδι που κάναμε νομίζω πιο πολύ, ακολουθούσαμε την ιδέα ότι βρίσκαμε έτσι μια περιοχούλα ή δυο-τρεις που δεν θα την χρησιμοποιούσαμε πολλά, δεν ήθελαμε τόσο, ήταν μες στα βασικά μας σχέδια και αν να μην τα τάξουμε μας που σαρίσκεται κάτι άλλο, ας πούμε. Θέλεις να σχολιάσεις κάτι άλλο πριν, θέλω να πω έτσι λίγο πράγμα για το strategy. Νιώσα ότι είναι πολλά favor οι γωνιές. Δηλαδή, νιώσα ότι σε αυτό το παιχνίδι και δεν ξέρω, χάλασε με λίγο τούτο. Η γωνιά μπορούσες να καλύψεις τη γωνιά σου μπροστινά και να κάνεις turtle και μέσα και να την καιρώνεσαι. Να την προχωρήσεις. Να την προχωρήσεις ένα σημείο, να την καλύψεις και μετά να χτίσεις πίσω. Που έφτιασα δάμε και φέρα τους μπροστά. Εμείς έπαιξαμε... Που ήταν setup default. Ναι. Εν ήταν ούλα δάμε, ήρθα και λίγο σιγά σιγά. Όχι, γενικά το παιχνίδι μοιάζει νιώθω λίγο με... Όχι, πολλά διαφορετικό, αλλά το strategy έτσι λίγο εντούτον του risk, ας το πούμε. Που έχω τα στρατεύματα μου, κάνω τον μεγάλο στρατόν, χτυπώ τον, καλύφθηκε από πίσω και έχω μπροστά το στρατό μου, άρα το να είμαι μες στη μέση λίγο μες στη μέση τρώεις ξύλων και εσένα ήταν λίγο άσχημο γιατί το set δεν μπορεί, έχει και setup υποτίθεται το κανονικό το παιχνίδι στην αρχή λαλή σου
πιάνε μια περιοχή, δυο περιοχές, τέλος πάντων, μια ή δυο, ένα θυμούμε, και πιάνετε όλοι που γύρω σιγά και βάλετε και γεμώνουν οι περιοχές. Λαλείς όμως μες στους κανόνες ότι αν είναι η πρώτη φορά που να παίξεις, να γίνεις λίγο overwhelmed, τα χάει να πάρει πολύ ώρα και διάλεξε διώσω έναν default setup που διάλεξα ότι θεωρητικά είναι ok και παίξετε με εκείνο. Και είπαμε ότι ας το παίξουμε έτσι να αυξηθεί η ώρα. Θεωρητικά πράγμα balance. Που όμως παίζει, είσαι να πούμε δυο άτομα, ο Αχιλλέας και εγώ, που είχαμε λίγο είχαν κάποιες περιοχές που είχαμε λίγο να contested, παρόλα αυτά στο τέλος παίξαμε ξύλο μεταξύ μας. Δηλαδή αλληλοσκοτωθήκαν οι στρατοί μας γιατί δεν μπορούσε να έρθει άλλο τσάμε. Αλληλοεπεθάναν οι στρατοί μας, άρα μπορείς να πεις κιόλας ότι μπορεί να γίνεται λίγο counter, ότι αφήνεις σου τα, αλλά μετά να φωθείτε σίγουρα και όπως σου τα πήγαινας. Οι γονιές όμως έγιναν λίγο πιο δυνατές. Οι γονιές ήταν δυνατές. Νιώθω ότι προσπαθήσαμε το λίγο να έρθουμε προς τα έξω. Σίγουρα, δεν θέλεις να έχεις γύρω σου πολλούς να σε χτύπουν. Θέλεις να έχεις όσους πιο λίγους. Θέλεις να έχεις λιότερους εχθρούς παρά πολλούς. Κάτι άλλο είπαμε. Για τα action ουσιαστικά γυρίζουν τα action ζαμέ. Γυρίζουν τα action ζαμέ που είπαμε ήταν που κάνουν τα διάφορα action. Και μετά ουσιαστικά με κάθε περιοχή που έχεις ουσιαστικά έβαλες την κρυφά πας στον πορτάκι σου. Έχουμε ένα πορτάκι, όπως είναι το πορτάκι, βάλεις τις κρυφά αρχικά, άρα κάνεις action programming ουσιαστικά. Βάλεις τις πράξεις σου κρυφά, η οποία λέει, ας πούμε ότι στο key-roll, μέση roll, βάλεις το ότι εγώ θέλω τη φορά να παίξω το κατέβασε με πιο στρατό, γιατί η περιοχή χρειάζεται να πιάσει 3 στρατών έτσι ώστε να επιτεθεί στη δίπλα περιοχή. Και μετά ένας κάθε action που να παίζεται για μέ, γυρίζεις κοινόν το action για να φανεί σε ποια περιοχή το έπαιξε ο καθένας και να γίνουν τα διάφορα πράγματα. Έχει winter phase, πιο scoring, βασικά το winter scoring phases. Πιο scoring, πιο feeding. Παίζεις 6 γύρους και έχει και πιο scoring γύρους ένα στο τέλος και ένα μες στη μέση του παιχνιδιού. Είχε ωραίο catch-up mechanics. Δυνατό catch-up mechanics όσο με το winter. Όποιος που χρειάζεται καμιά φορά, όποιος έχει τις πιο πολλές περιοχές. Τρώει revolts. Αν δεν τα τάιζες. Ναι, επειδή αν είχες πάρα πολλές περιοχές, πολλά πιθανόν σημαίνει ότι πρέπει να τα ταΐσεις. Αν δεν έχεις να τα ταΐσεις, φάει τόσα revolt ανάλογα με το πόσο chance σου λέει να μην. Άρα έχει chance να χάσει την περιοχή. Ο Αχιλλέας actually είχε φάει damage καλών, γιατί είναι και random που γυρίζουν οι κάρτες και σε να φάουν το reverse και πέσαν τους εκείνες που είχε χτυριάκια που σου διούν πόντους. Μετά ψηλό άτυχος ο Αχιλλέας τσάμε, αλλά μπορείς να φάεις 60 damage. Και πάλι, τούτο είναι το ωραίο του randomness που δημιουργά μια ιστορία. Κάτι άλλο που θέλουμε να πούμε, να δείξω και συγκεκριμένα την κάρτα. Τι έχει πάνω, ας πούμε, για παράδειγμα, δαμέ, όταν να παίζαμε την κάρτα, να είσαι, αν την έπαιζα για gold, ας το πούμε, για coins, να πιάνει 7 στη συγκεκριμένη περιοχή. Αν την έπαιζα όμως για να παίξω για φαγητό, απλά να πιάω 2. Και τούτο που βλέπαμε ότι είχε περιοχές που θεωρητικά ήταν πιο για taxation. Ναι, είχε περιοχές που ήταν valuable για taxation και περιοχές που ήταν valuable για να τρώεις, για να βγάλεις grain και περιοχές που διούσαν σου πολλούς τόπους για να χτίσεις έτσι ώστε να βάλεις διαφορετικά χτίρια και να έχεις στο τέλος τα μπόνους με τα χτιριάκια. Γενικά είχε αποφάσεις ωραίες το παιχνίδι. Εμένα άρεσε μου πολλά η φάση του action selection που καθόμαστε να κάνουμε το programming, τι μπορεί να τύχει, να σκεφτώ τι μπορεί να κάνει έτσι, άρα να του κάνω αλλιώς. Να το κάνω reverse psychology. Είχε συνέχεια συνεχώς νιώθω ότι όλοι είχαμε το φόβο και φαίνεται ότι... Και κάναμε άλλα πράγματα που περίμενες. Νιώθαμε... Όχι πάντα. Βλέπα πάντως στους παίκτες που συζητούσαμε ότι είχαμε συνέχεια το φόβο ότι να μου έρθουν τώρα. Συνεχώς επειδή τα γυρώνουν λέει νιώθες το ότι να μην μάλλον έχω ένα ανοιγματάκι να πιθανόν να μου έρθουν. Δεν μπορούσαν οι άλλοι να έχουν τόσες πολλές κινήσεις. Δεν είναι ότι είχαν οι άλλοι άπειρες κινήσεις. Αλλά μια τους κίνηση μπορεί να ήταν πολλά κακή για σένα. Και πρέπει να κάτσεις λίγο να υπολογίσεις τι είναι να βολεύει το συγκεκριμένο. Να ψάξεις να δεις εμένα που συμφέρει να έρθει, ένα αλλού. Αυξάνει λίγο τον χρόνο του, αλλά
πολλά ωραίο το τι κάνεις, άρα σε πειράζει να αυξήσει λίγο χρόνος. Επίσης, πολλά ωραίο το τον εξάσαμε να πούμε. Πολλά ωραίο ήταν τούτο, που γύριζες αρχικά 5, δεν ήξερες που μιας αρχής και actions ενάνε. Κάμνες πρόγραμμα χωρίς να ξέρεις τι σειρά. Άρα κάμνες πρόγραμμα χωρίς να ξέρεις 5 που τις 10 τι ενάνε. Τι σειρά είναι. Στάνταρα να γίνουν, αλλά δεν ήξερες με ποια σειρά. Και άρα είσαι κάπως τώρα να κάνω την πράξη να έχω λεφτά, πρέπει να υπολογίσω τα λεφτά μου, να γυρίσει το να πληρωθώ πριν να αποκτήσω στρατόν και να πληρωθώ και να αποκτήσω και να το κάνω, όχι να τη φάω. Είχε risk. Και reward όμως, είσαι να πάρεις ρίσκο να πεις ότι ναι ρε μαλάκα, να κάτσει ξέρω εγώ, να ποντάρω λίγο, να κάνω bet και να μου κάτσει και να γίνω rewarded ή να τη φάω. Γιατί η πόλη γίνεται, κάμνες activate την πόλη. Δεν ήταν κάρτες κάθε φορά, δηλαδή έπαιζες πια πόλη να γίνει activated. Εγώ δηλαδή για παράδειγμα μου έπαιξα την κάρτα να είναι το action του πληρώθουν γκολ ως ένα την πράξη, αλλά εμένα μπορεί να είχε έρθει π.χ. ο Βασίλης και να μου την έπιασε στο δεύτερο γύρο. Εγώ ας πούμε να χάνα το γύρο μου. Παναγιά μου ήταν πολλά σημαντικό, που αν έκανες μάχη κάποιου που ακόμα είναι παιχτική η κάρτα του και ήταν στην περιοχή που ήταν ήδη προγραμματισμένη και δεν πρόλαβε να την παίξει, είχαν ένα άξο αρκετά important. Γενικά προσπαθούσαμε. Προσπαθούσαμε γιατί είχαν τις πράξεις. Είχαν τις πράξεις ένα έχεις μειωμένο. Επίσης, θα με λίγο άλλο με τα actions, ήταν ωραίο κιόλας που εκτός που το να βλέπεις τι μπορεί να τύχει, ήταν και η σειρά με το τι να παίξεις πρώτος. Και να μπιτάρεις και τη σειρά που να παίξεις, έτσι ώστε θα θέλω να προλάβω μια περιοχή, ας πούμε, να προλάβω που δαμε, αλλά μπορεί να με σου γυρίσει που δαμε. Άρα είναι και συνδυασμό τούτον με τον beat κιόλας της θέσης. Πάντα πολλά ωραίο, εμένα αρέσει πάντα να έχει beat για το turn order. Οπότε έχει turn order, αμέσως βάλει μες στο παιχνίδι έναν extra element που πρέπει να σκέφτεσαι, θέλω να παίξω πρώτος, να παίξω τελευταίος. Ήταν πολλά ωραίο. Αν παίξω τελευταίος κανονίζω πράγματα. Είσαι έναν μπιτάρις, ας το πούμε, ανάλογα. Θέλεις να βάλεις έναν γκολ να πληρώσεις και να έχεις επιλογή εσύ σε ποιαν turn order να παίξεις. 3 γκολ μέχρι 4, από 0 ως 4. Με τούτον τον τρόπο έφτιανε το turn order του κάθε γύρου. Άρα δεν ήταν απλά παίζει ο επόμενος. Ας πούμε, είναι ωραίο πράγμα. Είναι σημαντικό να υπάρχουν στα παιχνίδια. Μπορούσες να ελέγξεις το turn order για να μην είναι random 5 παίχτες. Και διάσου και έναν bonus. Ναι. Είσαι ένα bonus μικρό. Ένιωσα ότι πιο δυνατά ήταν τα bonus στο defense και attack. Το defense όλας ιδίως, ό,τι και να σου κάνουν, είσαι στο σήμενα. Μόνον και μόνον το ότι δημιουργούσε το φόβο ότι να υπάρξει μέσα το defense. Βοηθούσες. Γιατί δεν τον ότι θα σου επιτεθεί, γιατί ο άλλος σκέφτεται ότι να σύρει κι άλλο. Άρα μόνο ο φόβος που υπάρχει, μπορεί να μην είναι γίνονται activated, αλλά το μόνο και μόνο που το είσαι και το πράγμα. Ναι, ήξερες ότι τούτος δεν πάω εύκολα να τον φέρω τώρα. Δεν είναι ότι πέφτει με τίποτε, αλλά είναι ο δυνατούλης του γύρου. Να πάω τώρα που είσαι defense. Τούτον ήταν πολλά ωραίο μηχανισμό, άρεσε μου πολλά τούτο. Δεν το ξαναείδα πουθενά. Ναι, με τούτον τον τρόπο. Αρκετά intuitive το πώς είναι τον dice tower του παιχνιδιού. Δεν το ξαναείδα, άρεσε μου πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Κύριε να δούμε, πεσανούλα, έτσι κρατώ το και στον αέρα. Συνήθως είναι πέφτανούλα. Λοιπόν, ρε μεν άρεσε μου και τούτον αρκετά. Παίξαμε παιχνιδάρα back to back για μένα. Προτείνησα λίγο παραπάνω την τελευταία φορά που παίξαμε, άρα θα βάλω 9 πάλι. Διαφορετικό πολλά. Πέρασα όμως πάλι πολλά ωραία. Ήταν ωραίο, τα περάσαμε ωραία. Πέρασα πάρα πολλά ωραία. Είχαν αποφάσεις, είχαν depth. Θέμα εν τούτον, δεν είχε θέμα. Δηλαδή, δεν ήταν θεμάτι. Δεν είναι πάντα τόσο important τούτον. Δεν ήταν τόσο θέμα. Εγώ σίγουρα να προτιμούσα, εντάξει φυσικά να το παίζαμε χωρίς το setup, το standard. Μπορεί να ανέβαινε και το πόσο ψηλά να το είχα. Γενικά όμως είχε αποφάσεις, γενικά είχε ωραίο gameplay, είχε στιγμές που ήσουν tensed. Που ας το πούμε για έναν πραγματάκι έμεινες και σου η περιοχή που είσαι όλα σου τα χτίρια ή έπιανες σου την ο άλλος, άρα είσαι αρκετό tension που έκοφτες για τους άλλους. Φορείς συνέχεια, πάντα έκοφτες σου γύρω σου. Πού να βάλει ο Μιχάλης ας πούμε, να μου έρθει μετά. Ήταν πολλά ωραία κάτι fights που μπαίναν οι άλλοι, ξέρω, παλεύκαμε, όχι συγκεκριμένα που παίξαμε μαζί. Αν παλεύκουν οι γείτονες σου είναι το καλύτερο πράγμα, γιατί σκοτώνονται και κάνεις το εσύ.
Risk type. Ακριβώς το ίδιο. Απλά εντάξει, έχει πιο πολλά πραγματάκια, απλά όμως πραγματάκια. Εγώ βάλω του έναν 8, μπορεί και 8. 8,5, δηλαδή τώρα που το κάναμε και αναλύσαμε το κιόλας λίγο, το παιχνίδι, σαν πριν ήταν να σου πω 8, αλλά τώρα που αναλύσαμε ότι είχε και τούτον και τούτον και τούτον. Ναι, είχε πράγματα. Ήταν ωραία πράγματα, μπορεί να είναι και 8,5. 8,5 να πω. Ένα από τα δύο. 8,5, δεν μπορώ να σου πω ακριβώς. Άντε 8,25. Εγώ να του βάλω από 7 ως 7,5. 7. Έως 7,5. Πάνω από 7 είναι καλό. Πάνω από 7 είναι καλό. You need to play it. Τα είχα πάνω από 7. You need to play it. Είναι καλά να το έχεις στο collection. Είναι απευθείας, ξέρω, για μένα είναι το παιχνίδι το Πελέ, έχουμε βάρμου top 10, βάρμου top 20 που παίξεις, βάρμου top 30. Θα ήταν. Αλλά να ήταν παιχνίδι μου να ξαναπέζα σίγουρα με το καινούργιο setup, να θέλω πολλά το chance. Ναι, να του βάλω έναν 7,5. 7,5, εντάξει, 7,5 αξίζει. Ναι, 7,5 να του βάλω. Λοιπόν, τούτα. Άρα, ήμασταν ένα μη πολύ την ημέρα. Είμαι ο Ανδρέας. Είμαι ο Βασίλης Wellestein. See you next time. Bye.